με βάξ έφαγα. Άχρηστε! Άχρηστε! Έχεις 10 σπουνάκια με κατεύθυνση σύντομα, αλλά είσαι ξανανέφτει στη Βελώνα. Δεν σε κάνω πλάκα. Θυμάμαι την έχει βυσμένο, επισημισίνα, τελείως και δεν ξανανέφτει. Εδώ δείξε το Κλαούντιο, δείξε το Κλαούντιο εδώ πέρα με την Κλαούντια, δείξε και εκείνη εκεί. Τώρα, εδώ, η Κλαούντια. Τάκ, το 70 Πολύνη. Και ο Τζάκι, ασπρόμαυρο Τζάκι, 53 χιλιοστά. Τσακάλι.